θέλει κανείς να μιλεί για εκείνον που αγάπησε. Του φαίνεται πως έτσι τον ξαναφέρνει κοντά του στη ζωή. Τον Παύλο τώρα τον κρατεί νεκρό στην αγκαλιά της η Καστοριά, η αγαπητή, όπως την έλεγε πάντα, Καστορία, που δεν αξιώθηκε να τη φτάσει ζωντανός. Στέλνω μαζί με αυτές τις γραμμές τους χαιρετισμούς μου στην όμορφη πόλη και νοερά προβαίνοντας άκρα λίμνη στρέφω την ευγνώμονη θύμησή μου προς τη μορφή του γενναίου εκείνου Μητροπολίτη Γερμανού Καραβαγγέλη και προς τους πολλούς του Παύλου συναδέλφους, φίλους, συνεργάτες, ή ζωντανούς ή νεκρούς, γνωστούς ή ανώνυμους, που μαζί του μόχθησαν ή τον βοήθησαν. Ιούλιος 1913. Με τη συνθήκη του Βουκουρεστίου δημιουργήθηκε μια νέα κατάσταση στα Βαλκάνια. Η Ελλάδα προσάρτησε την Νότια Ήπειρο, την Κρήτη και τη Μακεδονία. Δημιουργούνται καλύτερες προϋποθέσεις για την κοινωνική, πολιτική και οικονομική της ανάπτυξη. Ο δρόμος μέχρι εδώ, όμως, δεν ήταν ούτε μικρός, ούτε εύκολος. Μόνιμος και συνεχής ήταν ο προβληματισμός για την τύχη των εδαφών που παρέμεναν στην Οθωμανική κυριαρχία από την ίδρυση του ελληνικού κράτους. Ο αγώνας για τη Μακεδονία μπαίνει σε καινούρια φάση τη δεκαετία του 1870. Νέος ανταγωνιστής, η Βουλγαρία. Μασσαλία, 29 Μαρτίου 1870. Γεννιέται το τρίτο από τα 7 παιδιά του Μιχαήλ Μελά και της Ελένης Βουτσινά, ο Παύλος. Μακεδονία και Παύλος Μελάς θα συνδεθούν άρρηκτα. Ο ηρωικός θάνατός του θα τον μετατρέψει σε σύμβολο του μακεδονικού αγώνα. Η Μακεδονία αποτελούσε τμήμα της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Τα εδάφη της ανήκαν κυρίως στα βιλαέτια της Θεσσαλονίκης και του Μοναστηρίου. Σε αυτό το γεωγραφικό χώρο, μετακινήσεις και εγκαταστάσεις πληθυσμών επί αιώνες είχαν αναμίξει γλώσσες και θρησκείες. Σαφής ήταν η υπεροχή του ελληνικού στοιχείου και στα δύο βιλαέτια. Εκείνο όμως που έδειχνε την πραγματική κατάσταση ήταν ο αριθμός των σχολείων. Γύρω στο 1900, στο χώρο αυτό υπήρχαν 1000 ελληνικά σχολεία με 60.000 μαθητές και 1.500 δασκάλους, ενώ πολύ λιγότερα ήταν τα βουλγαρικά και τα ρουμανικά. Το 1858, με τις μεταρρυθμίσεις του Χάτι Χουμαγιούν, γίνεται προσπάθεια από την Οθωμανική Αυτοκρατορία για τη διευθέτηση των εκκλησιαστικών και εθνικών πραγμάτων των χριστιανών υπηκόων της. Οι Βούλγαροι εκπρόσωποι διεκδικούν τον διορισμό βουλγαροφώνων ιερέων για την τέλεση της Θείας Λειτουργίας στα βουλγαρικά, όπου ο πληθυσμός ήταν βουλγαρόφωνος. Με την παρέμβαση των Ρώσων, ο Σουλτάνος αναγνωρίζει το 1870 ανεξάρτητη βουλγαρική εκκλησία, την Εξαρχία. Άρχισε έτσι η ταύτιση εξαρχικός ίσον Βούλγαρος, πατριαρχικός ίσον Έλληνας. Τότε εντείνονται οι βουλγαρικές πιέσεις προς τους ορθόδοξους πληθυσμούς. Στόχος, ο έλεγχος των εκκλησιών και κατά συνέπεια των κοινοτήτων. Σε πολλές περιπτώσεις, σλαβόφωνοι πληθυσμοί αρνήθηκαν την προσχώρησή τους στην Εξαρχία και επέλεξαν τη συνέχιση της υπαγωγής τους στο Πατριαρχείο. Αυτές οι πληθυσμιακές ομάδες, μαζί με τους ελληνόφωνους πληθυσμούς που παρέμεναν ενταγμένοι στο Πατριαρχείο, έγιναν στόχος βίαιων πιέσεων για τις εκκλησιαστικές τους επιλογές από την πλευρά της Εξαρχίας. Οι ελληνικές απόψεις βασίστηκαν κυρίως στις φιλελεύθερες αρχές του Ματσίνη. Σύμφωνα με αυτές, ούτε η γλώσσα, ούτε η κατασκευή του κρανίου καθορίζουν αποφασιστικά την εθνότητα,
αλλά η ελεύθερη βούληση του ατόμου. Οι αρχές αυτές βρήκαν τη δικαίωσή τους στη Μακεδονία. Ο ντόπιος πληθυσμός, χωρίς να έχει πάντα μητρική του γλώσσα την ελληνική, αφοσιωμένος όμως στο Οικουμενικό Πατριαρχείο, έπαιξε αποφασιστικό ρόλο στην έκβαση του Μακεδονικού αγώνα. Το Πατριαρχείο από την πλευρά του κήρυξε τη Βουλγαρική Εκκλησία σχισματική το 1872. Με την άνοδο στον πατριαρχικό θρόνο του Ιωακήμ του Τρίτου, νέοι και δραστήριοι ιεράρχες τοποθετούνται στις Μητροπόλεις της Μακεδονίας. Αποστολή τους η άμυνα της Εκκλησίας και του Ελληνισμού έναντι των εξαρχικών και των κομιτατζίδων. Μεταξύ άλλων, ο Γερμανός Καραβαγγέλης στην Καστοριά, ο Ιωακήμ Φορόπουλος στο Μοναστήρι, ο Χρυσόστομος Καλαφάτης στη Δράμα, μετέπειτα Χρυσόστομος Μύρνης. Το 1874 η οικογένεια Μελά εγκαταστάθηκε στην Αθήνα. Εκεί μεγαλώνει ο Παύλος, ένα όμορφο ψηλό αγόρι με τα 6 αδέλφια του. Τα καλοκαίρια τους τα περνούν πότε στην Οδυσσό και πότε στο Φάληρο, αλλά πιο συχνά στην Κηφισιά, στο εξοχικό του σπίτι. Μεγαλώνοντας ο Παύλος αρχίζει να ξεχωρίζει από τα υπόλοιπα αδέρφια του για την προθυμία του, την υποχωρητικότητά του και κυρίως για την καλοσύνη του. Στο σχολείο υποστηρίζει τα μικρότερα και τα αδύναμα παιδιά. Αργότερα, έφηβος πια, φροντίζει μία άρρωστη, φτωχή δασκάλα. Αγαπά με πάθος οτιδήποτε έχει σχέση με την Ελλάδα. Ακούει με έντονο ενδιαφέρον τις ιστορίες του πατέρα του για τις οικογενειακές περιπέτειες του 1821. Ο Παύλος ανδρώνεται σε μία εποχή ιδιαίτερης αναταραχής για τα Βαλκάνια. Σ' ολόκληρη τη Μακεδονία και τη Θράκη ως την Αδριανούπολη οργανώνονται σώματα ενόπλων Βούλγαρων κομιτατζίδων με πρόσχημα την απελευθέρωση της Μακεδονίας από τους Οθωμανούς. Στην Κρήτη, τη Θεσσαλία, τη Μακεδονία και την Ήπειρο ξεπηδούν αντάρτικα σώματα εναντίον των Οθωμανών. Επιζητούν την ένωση με την Ελλάδα. Εθελοντές και βοήθεια με τη μορφή εράνων φτάνουν από την Κύπρο και από το εξωτερικό. Με τον Ρωσοτουρκικό πόλεμο του 1877 και τη συνθήκη του Αγίου Στεφάνου ένα χρόνο αργότερα, επιβάλλεται στην Οθωμανική Αυτοκρατορία να εκχωρήσει στη Βουλγαρία όλα τα εδάφη από το Δούναβι έως το Αιγαίο. Αν και το όραμα της Μεγάλης Βουλγαρίας δεν έγινε ποτέ πραγματικότητα, πυροδότησε τον βουλγαρικό εθνικισμό με μεγάλες επιπτώσεις στην τύχη των Ελλήνων της Ανατολικής Ρωμυλίας, της Θράκης και της Μακεδονίας. Ο 8χρονος τότε Παύλος Μελάς πολύ λίγα καταλαβαίνει από τα γεγονότα αυτά. Ζει όμως μέσα σε αυτή την ατμόσφαιρα και ανυπομονεί να μεγαλώσει για να πολεμήσει κι αυτός. Κάποτε, ψάχνοντας να βρει τον πατέρα του, κατέβηκε στο υπόγειο του σπιτιού τους. Με έκπληξη αντίκρισε ξύλινες κάσες με όπλα. Ο μικρός Παύλος έχει έντονη επιθυμία να τα δει από κοντά, να τα αγγίξει. Ο πατέρας του τον βρήκε εκεί. Του εξήγησε ότι αυτά τα όπλα προορίζονταν για τους επαναστάτες της Κρήτης. Πρέπει να κρατήσει το μυστικό. Ο Παύλος φυλάει γερά το μυστικό του. Το μυαλό του όμως γυρίζει διαρκώς στους αγώνες που μέλλονται. Ο ίδιος ως έφηβος συνεισφέρει και ενισχύει πρόθυμα κάθε μυστική εθνική και φιλανθρωπική δράση. Τα γεγονότα τρέχουν μαζί με τον Παύλο. Γεγονότα που δεν είναι άμυρα της απόφασής του να γίνει στρατιωτικός. Το 1881 ελευθερώνονται η Θεσσαλία και η Άρτα. Το 1885 ο Παύλος
τελειόφοιτος πια του γυμνασίου, ζει έντονα τα γεγονότα της προσάρτησης της Ανατολικής Ρωμυλίας από τη Βουλγαρία και την αναταραχή που τα ακολούθησε. Το 1886 σχεδιάζει κρυφά να καταταγεί εθελοντής ή να βγει αντάρτης στα σύνορα. Θα τον εμποδίσει ένα μικρό ατύχημα. Ενώ γυμναζόταν στους στήλους του Ολυμπίου Διός, σπάει το πόδι του. Μετά από αυτό μελετάει με μεγαλύτερο ζήλο για τις εισαγωγικές εξετάσεις στο στρατιωτικό σχολείο των Ευελπίδων. Τον Αύγουστο του 1886, 3 ημέρες πριν τις εξετάσεις του στρατιωτικού σχολείου, γράφει στο σημειωματάριό του: «Εκλέγοντας το στάδιο αυτό, δεν υπακούω παρά σε μιαν ιδέα. Να φανώ χρήσιμο στον πλησίον και στον τόπο μου. Αυτή είναι όλη μου η φιλοδοξία και σαν καλός στρατιώτης θέλω να υπηρετήσω την πατρίδα και για αυτή να αποθάνω. Καμιά δυσκολία δεν θα με σταματήσει. Δεν θα υποχωρήσω ποτέ πρώτων εμποδίων». Τον Οκτώβρη της ίδιας χρονιάς γράφει στον πατέρα του: «Προχθές το πρωί έδωκα των ενομισμένων όρκων. Σας βεβαιώ ότι ορκίστην έχουν πλήρην τη συναίσθηση των υπό του όρκου επιβαλωμένων καθηκόντων. Σταθεράν δε απόφασιν να τα εκτελέσω. Ευχηθείτε όπως ο Θεός με βοηθήσει να τηρήσω εντίμως των όρκων μου μέχρι της τελευταίας στιγμής της ζωής μου». Το 1891 αποφοίτησε από τη Σχολή Ευελπίδων με το βαθμό του ανθιπολογαγού του πυροβολικού. Τοποθετείται στο πρώτο σύνταγμα πυροβολικού στη Λάρισα. Το ίδιο καλοκαίρι γνώρισε την Αταλία, κόρη του Στέφανου Δραγούμη. Την πήρε γυναίκα του τον Οκτώβρη του 1892. Το 1894 γεννήθηκε το πρώτο τους παιδί. Ο Παύλος του έδωσε το όνομα του πατέρα του, Μιχαήλ, και χαϊδευτικά το φώναζε Μίκη. Ο Παύλος και η Ναταλία είχαν μεγαλώσει μέσα στην ίδια ιδεολογική παράδοση. Ο πατέρας της ήταν πολιτικός, υπουργός εξωτερικών στην κυβέρνηση Τρικούπη, με καταγωγή από το Βογατσικό της Καστοριάς. Ήδη το 1878 είχε πρωτοστατήσει στην αποστολή όπλων και σωμάτων στη Μακεδονία για την επανάσταση του Ολύμπου. Το ενδιαφέρον του Στέφανου Δραγούμη για την κατάσταση στη Μακεδονία ήταν ζωηρό. Με ανησυχία παρακολουθούσε την πρόοδο της εξαρχίας και την ένταση της βουλγαρικής προπαγάνδας. Το σπίτι των Δραγούμιδων ήταν κέντρο ειδήσεων για τη Μακεδονία και πέρασμα όλων όσων έρχονταν από εκεί. Η Ναταλία, κοντά στον πατέρα της, παρακολουθούσε όλες τις εξελίξεις. Έτσι ο Παύλος επηρεαζόταν διπλά. Παράλληλα, είχε ιδιαίτερα συνδεθεί με τον Ιώνα, τον αδελφό της γυναίκας του. Ζούσε ευτυχισμένος μια ήσυχη ζωή, μοιρασμένη στην εκτέλεση της υπηρεσίας του, στη συντροφιά του παιδιού του και στις κοινωνικές σχέσεις. Ωστόσο, η γενική ατμόσφαιρα ανίας και αθυμίας εκείνης της εποχής αρχίζει να τον στενοχωρεί. Ο Παύλος βρίσκει διέξοδο στο πάθος του για τη φωτογραφία. Ενδεχομένως έπαιξε ρόλο και η θητεία του στη χαρτογραφική υπηρεσία, ενώ δεν αποκλείεται και το αντίστροφο. Απαθανατίζει απόψεις του Αττικού τοπίου, εσωτερικά του πατρικού του σπιτιού, όπως και του σπιτιού της γυναίκας του, πλήθος οικογενειακά στιγμιότυπα,
αλλά και στιγμιότυπα αστικής ζωής. Παράλληλα, φωτογραφίζει σκηνές από την αγορά της Αθήνας. Τον ενδιαφέρουν ιδιαίτερα οι μικροπολιτές και τα παιδιά του μεροκάματου. Τα παιδιά ήταν πάντοτε στο επίκεντρο της προσοχής του. Φωτογραφίζει τους πρώτους Ολυμπιακούς Αγώνες, συλλαμβάνει εν κινήσει στιγμιότυπα όπως το άθλημα της ξιφασκίας. Υπήρξε πρωτοπόρος ως ερασιτέχνης της στερεοσκοπικής φωτογράφησης. Με το φωτογραφικό υλικό του διασκέδαζε και τα δύο του παιδιά, δείχνοντάς το στερεοσκοπικά. Το 1895 συγκλήθηκε στη Σόφια συνέθριο όλων των Μακεδονικών Κομιτάτων και συγκροτήθηκε η Ανώτατη Μακεδονική Επιτροπή, Βερχόβεν. Στην Αθήνα, ως αντίρροπο αυτής της κατάστασης, είχε συσταθεί από μερικούς πατριώτες μια μυστική εταιρεία, η Εθνική. Σκοπός της ήταν η άμυνα του καταδιωκόμενου ελληνισμού. Ο Παύλος ήταν από τα πρώτα ιδρυτικά της μέλη. Αφοσιώθηκε σε αυτήν με όλη τη θέρμη της ψυχής του. Όταν ξέσπασε το 1896 η Κρητική Επανάσταση, έγινε πάλι στην Ελλάδα μεγάλος ανεβρασμός. Στην πρωτεύουσα συλλαλητήρια, λόγοι, έρανοι, επιτροπές. Φεύγουν εθελοντές και μερικοί αξιωματικοί του ελληνικού στρατού. Ο Παύλος βρισκόταν στο Άργος, στη χαρτογραφική υπηρεσία. Οι συνάδελφοί του παρέλειψαν να το συμπεριλάβουν στη λίστα των εθελοντών. Έμεινε πίσω αρκετά στεναχωρημένος. Τα γεγονότα στην Κρήτη παρασύρουν την Ελλάδα σε πόλεμο με την Τουρκία το 1897. Ένα τμήμα του ελληνικού στρατού στάλθηκε στην Κρήτη και συγχρόνως συγκεντρώθηκαν οι κύριες δυνάμεις του στη Θεσσαλία. Ο Παύλος υπηρετεί στη δεύτερη παιδινή πυροβολαρχία του Τρίτου Συντάγματος στη Λάρισα. Εν τω μεταξύ, μαζί με τον Κωνσταντίνο Μαζαράκη Ενιάν, τον Φωτιάδη και άλλους νέους αξιωματικούς της Εθνικής Εταιρείας, είχαν οργανώσει μυστικά το Σώμα Μιλωνά Καψαλόπουλου. Έτσι, τέλη Μαρτίου, 3.000 ένοπλοι εισβάλλουν στη Μακεδονία. Η Τουρκία κηρύσσει τον πόλεμο και οι εχθροπραξίες αρχίζουν. Ο Παύλος στέλνει τηλεγράφημα στο σπίτι του. Αν ο Θεός μας βοηθήσει, σύντομα θα λάβετε γράμμα μου από τη Θεσσαλονίκη. Όμως, η πυροβολαρχία του δεν πρόλαβε να πάρει μέρος σε μάχη. Γκρεμίστηκαν απότομα τα όνειρα του Παύλου με την άτακτη υποχώρηση του ελληνικού στρατού. Όλο τον μετέπειτα βίο του τον χρωμάτισε βαθιά και ανεξίτηλα η εικόνα της υποχώρησης που την είδε εκείνη τη Μεγάλη Παρασκευή του 1897 στη Λάρισα. Σαν συμπλήρωμα της θλίψης του, ύστερα από λίγες εβδομάδες, έρχεται και ο θάνατος του πατέρα του. Στο μεταξύ, το 1898 επιστρέφει από τη Θεσσαλία οριστικά στην Αθήνα. Αρχίζει πάλι τη συνηθισμένη του ζωή μεταξύ του συντάγματος και του σπιτιού του. Δεν είναι όμως ο ίδιος. Τα γεγονότα τον έχουν σημαδέψει. Έφυγε νέος, γεμάτος φλόγα και ορμή για τον πόλεμο, γυρίζει άνδρας με την πίκρα στο πρόσωπο, την ψυχή ταραγμένη και με ύπνο ανήσυχο. Μόνον όταν παίζει με το γιο του, το γέλιο χαράζει αβίαστα τα χείλη του. Αρχίζει να συνεννοείται για τις κινήσεις τους με την οικογένεια Δραγούμη και να αλληλογραφεί με τον Καραβαγγέλη στην Καστοριά. Είναι η ίδια εποχή που ο Παλαμάς γράφει τον Δωδεκάλογο του Γύφτου. Ο ποιητής, βαθιά πληγωμένος, εκφράζει τη συνείδηση του έθνους του, την επαύριο της εθνικής ταπείνωσης του 1997. Λίγα χρόνια πριν, ο Ψυχάρης, επηρεασμένος από τη μεγάλη ιδέα της εποχής, έγραφε στα προλεγόμενα του έργου του «Το ταξίδι μου». Ένα έθνος, για να γίνει έθνος, θέλει δύο πράγματα: να μεγαλώσουν τα σύνορά του και να κάνει φιλολογία δική του. Να πολεμά κανείς για την πατρίδα του ή για την εθνική του γλώσσα, ένας είναι ο αγώνας. Πάντα αμήνεται περί πάτρης. Αντίστοιχα, ο Δελμούζος
θα αναζητήσει λίγο αργότερα τον αληθινό άνθρωπο στον υπεύθυνο αγωνιστή που υπερνικά τις εσωτερικές και εξωτερικές αντίθετες δυνάμεις και είναι πρόθυμος να θυσιάσει όχι μόνο την ησυχία και τη βολή του, αλλά και την ίδια του τη ζωή. Αυτό το πρότυπο ενσάρκωσε ο Παύλος Μελάς. Θα σταθεί ελεύθερος απέναντι στη μοίρα. Θα θυσιάσει τα πάντα για τον αγώνα. Ο αγαπημένος των μεγαλοαστικών σαλονιών θα γίνει ο αγαπημένος των κακοτράχαλων μακεδονικών βουνών. Εν τω μεταξύ, η ιδέα της αυτονομίας της Μακεδονίας κέρδιζε έδαφος στη Βουλγαρία ως προσωρινή μεταβατική κατάσταση. Ύστερα μάλιστα από τη ματαίωση του σχεδίου της Μεγάλης Βουλγαρίας, της συνθήκης του Αγίου Στεφάνου. Όσα συμβαίνουν στη Μακεδονία κυκλοφορούν γρήγορα. Ο Παύλος με τον πεθερό του είναι σε συνεχή επικοινωνία με μακεδονικούς συλλόγους, αλλά και οι Μακεδόνες που έρχονται στην Αθήνα βρίσκουν πάντα καταφύγιο στο σπίτι του Στέφανου Δραγούμη. Έτσι οι δύο άντρες γνωρίζουν με λεπτομέρειες τα όσα τραγικά διαδραματίζονται στη μακεδονική γη. Ο Παύλος επιθυμεί διακαώς να επισκεφθεί τη Μακεδονία και να αποκτήσει προσωπική αντίληψη των πραγμάτων. Ενώ η υπηρεσία του ως ανθιπολοχαγού του δεύτερου συντάγματος πυροβολικού είναι απελπιστικά μονότονη, την ίδια εποχή η οικογένειά του μεγαλώνει με τη γέννηση της κόρης του, Ζωής. Τα καλοκαίρια τα περνά με την οικογένειά του στο σπίτι του στην Κηφισιά. Η αγαπημένη του ευχαρίστηση καθώς και της γυναίκας του είναι η Πασία. Παράλληλα αφοσιώνεται στους εράνους αλλά και στην επικοινωνία του με πρόσφυγες Μακεδόνες που του φέρνουν πολύτιμες πληροφορίες. Με την πρωτοβουλία του Μακεδονικού Κομιτάτου της Αθήνας, ντόπιοι αρχηγοί, ιδίως στη Δυτική Μακεδονία, ενισχύονται με την αποστολή οπλισμού και εθελοντών ώστε να ανταπεξέλθουν στις επιθέσεις των Βουλγάρων κομιτατζίδων. Ανάμεσα στους εθελοντές ξεχωρίζουν ο Κώτας, ο Νταλίπης, ο Παύλος Κύρου, ο Βαγγέλης Τρεμπενιώτης και ο Λάκης Πύρζας. Η κυβέρνηση Θεοτόκη διστάζει, αλλά κάτω από την πίεση της κοινής γνώμης αναγκάζεται να λάβει ορισμένα μέτρα. Δεν προσανατολίζεται ακόμα στον ένοπλο αγώνα. Εγκαθιστά στη Μακεδονία νέους προξένους. Μεταξύ άλλων, ο Λάμπρος Κορομιλάς στη Θεσσαλονίκη. Στο προξενείο μοναστηρίου, ως υποπρόξενος ο Ιων Δραγούμης. Ένα νέο πνεύμα δράσης αρχίζει. Ο Παύλος αισθάνθηκε μεγάλη συγκίνηση και χαρά που θα πήγαινε τουλάχιστον ο γυναικάδελφός του στη Μακεδονία. Ήλπιζε τώρα πως θα άρχιζε η δουλειά ενάντια στο βουλγαρικό χήμαρο. Ο Ιων του είχε υποσχεθεί ότι θα τον κρατούσε ενήμερο των πραγμάτων. Οι δύο άνδρες, παρόλη την απόσταση που τους χωρίζει, εργάζονται με αμοιβαία αγάπη και κατανόηση, σαν μία ψυχή. Ανταλλάσσουν πληροφορίες, οδηγίες, λογαριασμούς, βραχύλογα και κρυπτογραφικά. Αγαπητέ μου Παύλε, πρέπει να ξέρεις δύο πράγματα. Πως για να επιτύχουμε κάτι σε αυτήν την περίσταση χρειάζονται. Πρώτον, εργασία εδώ. Αυτήν την κάνουμε όσο μπορούμε εμείς. Δεύτερον, εργασία στην Ελλάδα. Και για τις δύο δουλειές χρειάζονται χρήματα. Γράψε με σε παρακαλώ, για να ξέρω τι μπορούμε να κάνουμε εδώ αν το κίνημα των κομιτάτων γενικευθεί. Αυτά σε παρακαλώ, να μένουν μυστικά. Ίσως αργότερα σε παρακαλέσω να έλθεις εδώ. Αισθάνομαι πόση ευθύνη παίρνω επάνω μου. Αλλά αφού δεν την παίρνει κανείς άλλος, την παίρνω εγώ. Τώρα φρόντισε να οργανώσετε πόλεμο δημοσιογραφικό στην Ευρώπη για τα ελληνικά συμφέροντα. Να έχετε χρήματα έτοιμα για κάθε ενδεχόμενο. Ο Ιων συγκροτεί ένα μυστικό σωματείο, την Άμυνα, με σκοπό την άμυνα των ελληνικών κοινοτήτων. Ο Παύλος στην Αθήνα χρησιμεύε ως σύνδεσμος με τα διάφορα πατριωτικά σωματεία των Αθηνών. Μες στις μεγάλες τους φροντίδες δεν παραμελούν και τις πιο μικρές λεπτομέρειες.
Είναι καλό να ξοδεύονται και να περιφέρονται εδώ ελληνικά λαχεία. Φρόντισε να σταλούν για πρώτη φορά 100 της αρχαιολογικής εταιρείας. Έγραψα του Βικέλα για κάτι βιβλία. Ρώτησέ τον αν έλαβε το γράμμα μου. Στείλε παρακαλώ το έγκλειστον άρθρων στον Κάπα να το δημοσιεύσει. Νόμιζα πως με έχεις ξεχάσει εντελώς. Βλέπω όμως ότι τίποτε δεν ελισμόνησες από όσα σε παρακάλεσα να κάμεις. Το διπλό σου γράμμα με ηλέκτρισε. Είμεθα στην αρχή, αλλά είμαι βέβαιος ότι θα πάμε γρήγορα. Πρέπει να λογαριάζεις στις 60 λίρες μηνιαίως. Ελπίζω να αυξηθούν ταχαίως. Εξ αυτών κράτησε όσα θέλεις, τα υπόλοιπα στείλε Καραβαγγέλη. Από κανένα κράτος της Ευρώπης δεν έχουμε να περιμένουμε ούτε βοήθεια, ούτε τίποτε. Να ξέρεις πως είμαστε εντελώς μόνοι μας. Κανείς δεν μας βοηθεί και όλοι μας χτυπούν. Γιατί λοιπόν να μην κάνουμε μόνοι μας ό,τι πρέπει? Οι συμμορίες και τα κομιτάτα είναι χωμένα παντού. Εργάζονται ενεργητικότερα από πριν. Χρειάζεται υπεράσπισης, γιατί πολλοί παρασύρονται επειδή οι Βούλγαροι τους υπόσχονται ελευθερία και τους λέγουν πως και η Ελλάς εγκρίνει την ενέργειά τους και ότι αυτοί δεν ζητούν να κάνουν Μακεδονία βουλγαρική, αλλά να την κάνουν αυτόνομο κράτος. Είσαι αξιοθαύμαστος για την δραστηριότητα, την αφοσίωση και την νοημοσύνη σου. Τι δεν θα έδιδα να είμαι κοντά σου και να σε βοηθώ στις ενεργείες σου. Δυστυχώς, τα μέσα μου δεν με επιτρέπουν να κινηθώ απ' εδώ. Και η κυβέρνηση δεν σκέπτεται καθόλου να υποφεληθεί της προθυμίας μου. Οι Βούλγαροι λένε να κάνουν κάτι την Κυριακή 20 Ιουλίου. Να χτυπήσουν τα τουρκικά χωριά και να κάψουν και να σκοτώσουν. Πράγματι, την άνοιξη του 1903 πλημμύρισαν τον τόπο οι βουλγαρικές συμμορίες. Φοβέριζαν ότι του προφήτη Ηλία θα γινόταν γενική επανάσταση. Οι ομάδες των κομιτατζίδων που φτάνουν και οι τοπικοί συνεργάτες τους χτυπούν τις καμπάνες των εκκλησιών και προκηρύσουν την ανεξαρτησία. Προσπαθούν να βγάλουν όλο τον πληθυσμό στο βουνό και να δώσουν την εντύπωση στην Ευρώπη ότι πρόκειται για μια γενική εξέγερση. «21 Ιουλίου 1903. Στείλε χρήματα το ταχύτερον. Ένα είδος επαναστάσεως ήρχες από χθες. Άρχισαν από τουρκικά χωριά για να προκαλέσουν αντεκδικήσεις. Οι τουρκικές δυνάμεις ως αντίπεινα καταστρέφουν τα χωριά σλαβόφωνα και ελληνόφωνα χωρίς εξαίρεση. Καίνε τη συγκομιδή, αφανίζουν τα κοπάδια. Οι συνέπειες είναι οδυνηρές για τον πληθυσμό. Η εξέγερση του Ήλιντεν είχε καταστροφικά αποτελέσματα για τον ελληνισμό της Μακεδονίας. Ο πληθυσμός κάνει συνεχείς εκκλήσεις προς την ελεύθερη Ελλάδα για αποτελεσματική βοήθεια και προστασία. Η Μακεδονία φλέγεται. Υπήρχαν όμως και μερικοί Έλληνες, οι οποίοι δεν περίμεναν την ψευδοεπανάσταση του Ήλιντεν και τις φλόγες στο Κρούσοβο για να αφυπνιστούν. Μεταξύ τους, οι αξιωματικοί και πρώην μέλη της Εθνικής Εταιρείας, ανθιπολοχαγοί του πυροβολικού, Παύλος Μελάς, Αθανάσιος Εξαδάκτυλος, Κωνσταντίνος Μαζαράκης Ενιάν, Γεώργιος Τσόντος, ο ανθιπολοχαγός πεζικού Γεώργιος Κατεχάκης και οι λοχαγοί του πεζικού Αναγνωστόπουλος Δημήτρης και Αλέξης Κουτούμης. Αντιλαμβάνονται την τραγικότητα της κατάστασης στη Μακεδονία και αποφασίζουν να αγωνιστούν για τον μακεδονικό ελληνισμό, ανεξάρτητα από την πολιτική της ελληνικής κυβέρνησης. Στέλνουν μερικά πρόσωπα δοκιμασμένα, Μακεδόνες και κριτικούς, να δυναμώσουν τα ντόπια σώματα και να βοηθήσουν στην οργάνωση κι άλλων. Αυτούς τους διάλεγε ο Παύλος και τους έστελνε με μεγάλη μυστικότητα από τα σύνορα. Όλο μεγαλώνει όμως του Παύλου ο πόθος να πάει ο ίδιος στη Μακεδονία. Δεν αφήνει προσπάθεια,
δεν αφήνει ενέργεια για να φτάσει εκεί που θέλει. Τέλος, μια μέρα, ο λοχαγός του πεζικού Κοντούλης του ανακοινώνει την απόφαση της κυβέρνησης να στείλει 4 αξιωματικούς για να μελετήσουν το έδαφος και την κατάσταση. Στον Κοντούλη ανέθεσαν την αρχηγία της αποστολής. Αυτός πρότεινε τον Παύλο, τον Αναστάσιο Παπούλα και τον Γεώργιο Κολοκοτρώνη, εγγονό του Θεόδωρου Κολοκοτρώνη. Στον καθένα επιτρέπεται να πάρει έναν άνδρα οπλισμένο για ακόλουθο. Θα τους οδηγήσουν στη Μακεδονία ο καπετάν Κώτας από τη Ρούλια, ο Παύλος Κύρου από το Ζέλοβο, ο Νίκος Πύρζας από τη Φλόρινα. Οι άδειες που τους δίνονται από το Υπουργείο Στρατιωτικών αφορούν μετακινήσεις τους μέσα στα όρια του ελληνικού κράτους. Τα διαβατήριά τους εκδίδονται με ψευδόνυμα. Το ψευδόνυμο του Παύλου είναι Μίκης Ζέζας, ψευδόνυμο αγαπημένο, καθώς του θύμιζε το γιο και τον πατέρα του ταυτόχρονα. Ετοιμάζεται με ιδιαίτερη χαρά. Ο αγαπημένος ονειροπόλος των αθηναϊκών σαλονιών μεταμορφώνεται στον αγαπημένο της Μακεδονίας. Η τελική φάση του αγώνα αρχίζει. Όπως ο ίδιος γράφει στο σημειωματάριό του στις 24 Φεβρουαρίου του 1904, «Σήμερον επιτέλους εκπληρούται ο πόθος μου. Τρίτη 24 Φεβρουαρίου 1904. Αυτά στα σημέρας με πνίγει η λύπη και οι συγκίνησεις. Αφήνω διαπάντοτε ίσως τας υπάρξεις τας οποίες λατρεύω υπερπανάλοη σε αυτόν τον κόσμο. Παίζω λίγον με τη ζωή μου. Ίσως είναι η τελευταία φορά. Το αγγελάκι μου έχει φοβερό κέφι. Ο Μίκης μου κι αυτός παίζει μαζί μας. Διανέμω τις φωτογραφίες μου, δίδω εις όλους και όλες αναμίαν. Εκείθεν με την άμαξαν πηγαίνω στο νεκροταφείο, στο πατρός μου το μνήμα. Κάθομαι ολίγην ώρα παρά τον τάφο του. Αισθάνομαι την ψυχή του πολύ κοντά μου. Ενθυμούμε με πόση φωτιά αγαπούσε αυτό στην πατρίδα. Ενθυμούμε ότι ορκίστην επί του φερέτρου του να αποθάνω εν ανάγκη πέρα αυτής. Ενθυμούμε πόσον υπέφερε δια την καταστροφή του 1897. Όλες αυτές οι σκέψεις με δίδουν θάρρος και επαναφέρουν ολίγην γαλήνινη στην ψυχή μου. Διότι σκέπτομαι ότι και αν φωνευθώ θα επανέβρω την ψυχή του Αγίου εκείνου ανθρώπου. Κόπτω λίγους μενεξέδες από τον τάφο του. Ήταν διαταγή της κυβέρνησης τα μέλη της αποστολής να κρατήσουν μεγάλη μυστικότητα. Χρησιμοποίησαν τα ψευδόνυμα Σκούρτης ο Κοντούλης, Τάσος ο Παπούλας, Πάνος ο Κολοκοτρώνης και Ζέζας ο Παύλος. Για συνοδούς τους διάλεξαν τον Ευθύμη Καούδη, τον Γιώργη Δικονημάκη, τον Γιώργη Περάκη και τον Απόστολο Τράγα. Φεύγουν χωριστά για να μην κινηθεί η περιέργεια του κόσμου και της τουρκικής διπλωματίας. Στις 16 Φεβρουαρίου φεύγουν ο Παπούλας και ο Κολοκοτρώνης. Στις 24 φεύγει ο Παύλος. Ο Κοντούλης θα τους ανταμώσει αργότερα στα σύνορα. Η εντολή είναι να γνωρίσουν τον τόπο και τους ανθρώπους, να ορίσουν στελέχη για μελλοντικές εργασίες, να πληροφορηθούν από κοντά τις ανάγκες και τις επιθυμίες των μακεδονικών πληθυσμών,
να αποφεύγουν κάθε σύγκρουση με τις αρχές ή με τους κομιτατζίδες. Ένας λοχείας θα τους οδηγήσει ως την Ασπροκλεισιά για να περάσουν ασφαλέστερα τα σύνορα. Βαίνομεν όλοι αθορύβως και σιωπηλοί. Το σκότος είναι βαθύτατο. Δεν βλέπουμε τίποτε. Ο δρόμος είναι επικίνδυνος. Ο μόνος τρόπος να βαδίζεις σταθερός είναι να ακολουθείς την κίνηση των ποδών του προπορευομένου. Ο νους μου είναι εις σας όλους και στην Μακεδονία. Είναι η ώρα 11. Εις του πατρός σου είναι όλοι περί το τσάι. Εις δε το σπιτάκι μας στην Κηφισιά, τα αγγελάκια μου κοιμούνται γλυκά γλυκά. Σκέπτομαι και τη Μακεδονία, κι αν και κοπιάζομεν πολύ και υποφέρομεν, είμαι πολύ ενθουσιασμένος και συγκινημένος. Τρίτη Εσπέρα, 2 Μαρτίου 1904. Θέσεις Μελισσόπετρα. Εις τες 6 μετά μεσημβρίαν ανέβηκα μόνος εις έναν λοφίσκο δια να σας συλλογιστώ. Βράδυ ανάψαμεν φωτιές και εμείς οι καπεταναίοι με τον Κόταν και Πύρζαν εκαθίσαμεν μαζί να φάγομεν. Τα δε παιδιά παραπέρα. Ο παππούλας αρχίζει ένα κλέφτικο τραγούδι. Σε βεβαιώ ότι παρουσιάζομεν πράγματι αγρία εικόνα. Εκεί μέσα στη σπηλιά με τα όπλα μας. Τα σπικίλας ενδυμασίας μας και τις άγριες φάτσες μας. Τη νύχτα εκοιμήθημεν γύρω εις τη φωτιά. Κριτσοτάδες, Κυριακή 7 Μαρτίου 1904. Ο καιρός καθαρίζεται. Τα πνεύματά μας καλύτερα. Φεύγοντας απόψε από τους Κριτσοτάδες θα περάσουμε στην συμβολή του Γρεβενίτικου και του Αλιάκμονος. Εκεί θα λιμεριάσουμε εις Παλαιόκαστρον, κάτω της Χετίστης. Ζήτω η Μακεδονία. Ζήτω η Νάτα και τα παιδιά μου. Ζήτω σαν οι Δρακουμαίοι. Δευτέρα 8 Μαρτίου 1904. Ώρα 10 προμεσημβρίας. Ζήτω η Μακεδονία. Ετελείωσαν Νάτα μου τα βάσανά μας. Από τας 4 το πρωί ευρισκόμεθα μεταξύ του εγκαταλελειμμένου χωρίου Ρομπάτη και της φυλής του Αλιάκμονας. Απευθυνόμενος στην Αταλία και στην αδελφή της Έφη Καλέργη, γράφει: Όλους ανεξαιρέτως σας εσυλλογιζόμην, κατά σειράν και σχεδόν διαρκώς, και σας αγαπούσα. Σου στέλνω 2 φύλλα κυκλαμίνων της Μακεδονίας. Ήθε μίαν ημέρα να έλθετε ίδια να τα κόψετε. Η ωραιότης των μερών τούτων είναι απερίγραπτος. Τι λυπηρών να ευρίσκονται εις τέτοια χέρια. Η ώρα είναι 12 ακριβώς. Εκράτησα την ώρα της Κηφισίας διά να σας παρακολουθώ. Θα είστε ακόμα εις περίπατον. 1000 φιλιά μακεδονικά εσέ και εις τους άλλους. Κάτω από τη μύτη των Τούρκων ανεβαίνουν νύχτα το βουνό πάνω από τον Αλιάκμονα. Περνούν το Παλαιόκαστρο βόρεια της Χιάτιστας. Φτάνουν ως τη μονή Τσιριλόβου. Εκεί τους υποδέχεται ο ηγούμενος Γρηγόριος, φωτισμένος άνθρωπος και μοιημένος στον αγώνα από το Γερμανό Καραβαγγέλη. Από τον ηγούμενον μανθάνομεν ότι ούτε ο Σαράφοφ ούτε ο Τσακαλάροφ ήλθαν ακόμη. Δια των δεύτερων λέγουν συνέλεξαν ήδη δια του ληστρικού του βίου 200 με 300.000 φράγκα και σκέπτεται να αποσυρθεί δια να τα χαρεί. Άξιος αντιπρόσωπός του ως προς την ομότητα και το φανατισμόν είναι ο φοβερός Μήτρο Βλάχος, ο οποίος έλαβε διαταγή να εξοντώσει πάση θυσία τον Κόταν. Ήδη οι δικοί μας έβραν τα ίχνη του και τον ακολουθούν κατά πόδας. Ο Κοντούλης πηγαίνει στην Καστοριά να συναντήσει τον Μητροπολίτη Γερμανό Καραβαγγέλη.
Οι άλλοι ακολουθούν άλλα δρομολόγια για να ανταμωθούν αργότερα στα Κορέστια. Εκεί θα γίνει κυρίως η έρευνά τους. Ενδιάμεσα περνούν από το Συστέβο. Το χωριό αυτό έχει αρκετούς σχισματικούς. Εδώ κατοικεί μια νέα χήρα η οποία έχει 7 παιδιά. Ο άντρας της ηττούει στο σώμα του Κώτα. Μια ημέρα όμως διαδόλου τον συνέλαβε ο Τσακαλάροφ και τον εφώνευσαν. Η καημένη γυναίκα πέφτει κλαίουσα εις τα σαγκάλας του Κώτα, ο οποίος κλαίει και αυτός μαζί της. Όταν της έδωσα το χέρι, της επασάρισα κι εγώ μια λίρα, αλλά γιαγιά. Στο διάβα τους, οι ντόπιοι έρχονται για να τους φέρουν ψωμί, τυρί, κρασί. Ό,τι έχει ο καθένας. Πολλοί ζητάνε όπλα. Οι γυναίκες, αν και πολλές από αυτές δεν ξέρουν ελληνικά, έχουν ψυχή βαθύτατα ελληνική. Καμαρώνουν τα παιδιά τους που διαβάζουν ελληνικά στο σχολείο. Φτωχοί δάσκαλοι, αφανείς, ανώνυμοι ήρωες και μάρτυρες, με ελάχιστο μισθό που τον πληρώνουν οι κοινότητες, δουλεύουν με πίστη. Ο Παύλος, υπέρμαχος της Δημοτικής, παρατηρεί πόσο είναι ανάγκη να απλοποιηθεί το σύστημα. Να μαθαίνουν τα παιδιά τα ελληνικά και την ιστορία μας στην απλή, φυσική γλώσσα του λαού, τη Δημοτική. Καλούν τους προεστούς και τους δημογέροντες. Με τη συνηθισμένη του λογική και φρόνηση τους μιλάει ο Κοντούλης. Τα λόγια του μπορεί να συνοψιστούν έτσι όπως τα γράφει ο Παύλος. Αδέλφια, εμείς που ήλθαμε από την Ελλάδα για να σας βοηθήσουμε, δεν θα σας βιάσουμε να μας ακολουθήσετε όπως έκαναν οι Βούλγαροι. Αυτοί, αφού έπαιρναν τα χρήματά σας, όχι μόνον όπλα δεν σας έδιναν, αλλά το καλοκαίρι με τη βία θέλησαν να σας ξεσηκώσουν μόνο και μόνο για να δείξουν στην Ευρώπη ότι η Μακεδονία είναι βουλγαρική. Και αφού έκαναν έτσι το κέφι τους, άφησαν τους Τούρκους και έκαψαν τα χωριά σας. Εμείς δεν θα κρυβόμαστε, αλλά θα πολεμούμε στήθος με στήθος. Και πρώτα θα πέφτουμε εμείς και έπειτα εσείς. Από όπου περνούν, στη Ρούλια, στη Νόστιμα, στο Ζέλοβο. Το κήρυγμά τους βρίσκει απήχηση που πολλοί ούτε τη φαντάζονταν. Νάτα μου, ήρθαν οι προεστοί από το Πισοδέρι. Συγκινημένοι μας φιλούν. Πόσον ενθουσιασμόν κρύβουν στα στήθη των αυτοί οι πατριώτε, τους οποίους οι επίσημοι μας ουδέποτε ειδηνήθησαν να γνωρίσουν. Είμαι θα τώρα 30 καλώς οπλισμένοι και καθημερινώς μας παρακαλούν να έλθουν και άλλοι. Οι οδηγίες μας όμως δεν μας επιτρέπουν τώρα την συγκρότηση σωμάτων, αλλά μόνον αναγνώριση. Έτσι προχωρούν και φτάνουν ως τα χωριά της Πρέσπας. Εκεί φτάνει επίσημο κυβερνητικό μήνυμα που τον ανακάλει στην Αθήνα. Η τουρκική πρεσβεία διαμαρτυρήθηκε γιατί είχε παρατηρήσει την απουσία του Παύλου από την Αθήνα. Είχε πληροφορηθεί ότι βρισκόταν στη Μακεδονία. Ο Παύλος ταράζεται, αγανακτεί, αρνείται ξεκάθαρα να γυρίσει πίσω, αφήνοντας στη μέση τη δουλειά που μόλις άρχισε. Λέγει ότι η μετάκλησή μου είναι προσωρινή, αλλά φοβούμαι ότι δεν θα έχω τη δύναμη να αποθάνω και δευτέραν φοράν, χωρίς να υπολογίσω τους ματαίους κόπους και κινδύνους μεταβάσεως και επανόδου. Ο Κοντούλης προσπαθεί να τον πείσει. Στο τέλος τον διατάσσει σαν ανώτερός του. Ο Παύλος πάει στο μοναστήρι να συναντήσει τον Ιώνα. Είναι 25 Μαρτίου, Μεγάλη Πέμπτη. Αυτός του επαναλαμβάνει τη διαταγή της κυβέρνησης και τον συμβουλεύει να επιστρέψει. Έτσι πείθεται ο Παύλος να γυρίσει. Σκέφτεται να εμφανιστεί για λίγο στην Αθήνα, να τον δουν και να ξαναγυρίσει. Στις 29 Μαρτίου 1904 παρουσιάστηκε στην κυβέρνηση για να αναφέρει την ωστότε εργασία της αποστολής του.
του επαναλαμβάνεται η διαβεβαίωση πως θα τον ξαναέστελαν γρήγορα πίσω στη Μακεδονία με όπλα αυτή τη φορά για όσους τα ήθελαν. Η κυβέρνηση όμως ανακαλεί και τους άλλους αξιωματικούς στην Αθήνα, γιατί η επίσημη αναφορά του Κοντούλη δεν συμφωνεί με τις εκτιμήσεις των δύο άλλων της αποστολής, του Παπούλα και του Κολοκοτρώνη. Ο Παύλος γίνεται έξω φρενών. Σε έντονη συζήτηση με τον Κολοκοτρώνη στο γραφείο του Στέφανου Τραγούμη δεν κρατιέται και του μιλάει υβριστικά. Ο Κολοκοτρώνης τον καλεί σε μονομαχία, στη διάρκεια της οποίας ο Παύλος τον τραυματίζει ελαφρά στο πόδι. Στα χαρτιά του Παύλου βρίσκεται ένα σχέδιο γράμματος προς τη μητέρα του αντιπάλου του. Της γράφει ότι δεν θα σκοτώσει ούτε θα χτυπήσει βαριά το γιο της. Τα βουλγαρικά κομιτάτα οργίαζαν πάλι. Τα τουρκικά αποσπάσματα όλο και πυκνότερα απειλούσαν τη ζωή των χωρικών. Ο Παύλος δεν έπαβε τα τρεχάματα, τα διαβήματα, τις παρακλήσεις στους επίσημους κύκλους και σε όλες τις οργανώσεις της Αθήνας που ενδιαφέρονταν για τη Μακεδονία. Τέλη Ιουνίου δέχθηκε επισκέψεις από την Κοζάνη. Του ζητήθηκε να οργανώσει ενεργό άμυνα. Έτσι ο Παύλος πήρε 20ημερη άδεια από τον διοικητή του και στις 10 Ιουλίου, ξημερώματα, φεύγει πάλι για τη Μακεδονία, με σκοπό να συναντηθεί με στελέχη της οργάνωσης στην Κοζάνη. Γράφει από τα σύνορα. Αισθάνομαι πολύ οδυστυχή στην ευτυχία που αφήνω. Αισθάνομαι ότι με όλων των ανήσυχων και νευρικών χαρακτήρα μου, ο βίος που μου αρμόζει περισσότερον είναι ο ήσυχος και ο οικογενειακός. Αλλά από τίνος δεν εξεύρω τι έπαθα, έγινα όργανον δυνάμεως πολύ μεγάλης, ως φαίνεται, αφού έχει την ισχύν να κατασυγάζει όλα τα άλλα αισθήματά μου και να με οθεί διαρκώς προς τη Μακεδονία. Με τον φίλο του Πύρζα φτάνει στην Κοζάνη στις 21 Ιουλίου του 1904. Κρυμμένος 15 ημέρες σε ένα φιλικό σπίτι, έρχεται μυστικά σε επαφή με φίλους του. Περιοδεύει σαν ζωέμπορος γύρω από την Κοζάνη, προβαίνει σε συμφωνίες, ορίζει τα πρόσωπα που θα χορηγούν χρήματα, τους ταχυδρόμους, τους οδηγούς, τα παλικάρια που θα έπαιρναν όπλο. Συναντά δυσκολίες, δισταγμούς, κάπου και μικροψυχίες, αλλά τον στηρίζουν πάντα η αγάπη και η πίστη των αληθινών πατριωτών. Πριν ξαναγυρίσει στην Αθήνα, ανακοινώνει στο Μακεδονικό Κομιτάτο το πόρισμα της εργασίας του και τη γνώμη του για τον αγώνα. Ας γνωρίζουν ότι υπό ουδεμίας φιλοδοξίας διαπνέομαι. Και αν στείλουν κι αυτοί κανένα σώμα αργότερα, θα θέσω εις την διάθεσή των την εργασία μου και θα ταχθώ κι εγώ υπό τας διαταγάστων. Στην Αθήνα βρίσκει αυτή τη φορά καλύτερη ατμόσφαιρα. Υποβάλλει την έκθεσή του στους αρμόδιους και φεύγει πάλι για τη Μακεδονία. Η εντολή του Μακεδονικού Κομιτάτου είναι να αναλάβει την αρχηγία των σωμάτων Καστοριάς Μοναστηρίου. Λάρισα, 21 Αυγούστου 1904. Αναλαμβάνω αυτόν τον αγώνα με όλη μου την ψυχή και με την ιδέα ότι είμαι υποχρεωμένος να τον αναλάβω. Στα σύνορα φόρεσε ο Παύλος τον τουλαμά, τα φυσεκλίκια και τα όπλα του και πρώτη φορά φανερώθηκε ως καπετάνιος Μίκης Ζέζας στα παλικάρια του. Ήταν όλοι μαζί καμιά 30. Ο Πύρζας ως υπαρχηγός και ανάμεσά τους ο Κατσαμάκας, ο Ανθρουλής, ο Δικόνιμος, ο Λιώντας με τους Κοζανίτες και ο Λαμπρινός Βρανάς.
Οι δυσκολίες φάνηκαν από την πρώτη στιγμή. Οι πορείες έπρεπε να γίνονται πάντα νύχτα για να μην τους πάρουν είδηση οι Τούρκοι. Ακόμα και οι πιο έμπειροι οδηγοί συχνά έχαναν το δρόμο στο σκοτάδι. Ο Παύλος, μέσα σε όλες τις κακουχίες και την κούραση, προλαβαίνει να θαυμάσει την φυσική ομορφιά του τοπίου. Το φαγητό ήταν δύσκολο. Πολλές φορές το προμηθεύονταν από κάποια στάνη. Όλα τα πλήρωναν, δεν άρπαζαν τίποτα. Ύστερα από τους Βούλγαρους, ήλθαν εκείνοι που ο λαός πρόσμενε με λαχτάρα. Διαβαίνουν από το Κλεπέστη, το Ζάνσκο, την Ασπροκλησιά και φτάνουν στο Κοσταράζι. Κρυμμένοι σε έναν αχυρώνα, συνεννοούνται με μυστική αλληλογραφία με τον Καραβαγγέλη. Καταστρώνουν το σχέδιο δράσης τους. Από το Κοσταράζι λιμεριάζουν στο βουνό πάνω από το Βογατσικό. Εκεί μετρά ο Παύλος τους άντρες του. Άλλοι αρρώστησαν και φροντίζει να τους αφήσει σε καλά χέρια. Ένας τους πρόδωσε, άλλος έφυγε με τα όπλα του. Έμειναν 25. Με άλλα παλικάρια που τους έρχονται γίνονται 34. Τσιρίλοβο, Κουμανίσοβο, Λέχοβο, Στρέμπενο, Προκοπάνα, Μπελκαμένη, Νεγοβάνη, Νερέτη. Από παντού περνά και ξαναπερνά ο Παύλος. Με την παρουσία του προστατεύει, εγκαρδιώνει, συμφιλιώνει. Όσο μπορεί, δεν καταφεύγει στη βία. Τρέμω και συγκινούμαι σκεπτόμενος ότι εγώ, ο οποίος σου δε μήγαν εσκεμμένος σε σκότωσα ποτέ, από αύριον θα φωνεύσω. Θα δολοφονήσω ίσως και ανθρώπους ακόμη. Δεν επιτρέπει στους άντρες του να προβαίνουν σε αντεκδικήσεις. Γι' αυτό στείνει δικαστήριο και όποτε κρίνει πως μπορεί να συγχωρέσει, συγχωρεί. Περιμένοντας όπλα από τις αθηναϊκές οργανώσεις για να εξοπλίσει τα χωριά της περιοχής, με όσα διαθέτει οργανώνει την άμυνα 4 χωριών. Ο χειμώνας ερχόταν βαρύς. Το σώμα χωρισμένο σε ομάδες προχωρεί προς το Ζέλοβο. Είναι τόσο κουρασμένοι οι άνδρες που ορίζει να σταθούν στη Στάτιτσα για να στεγνώσουν και να κοιμηθούν. Ο ίδιος σε ένα σπίτι με 4 άλλους. Ο Βολάνης με μια άλλη ομάδα σε ένα διπλανό. Ξαφνικά ειδοποιούνται πως μπαίνει στο χωριό τουρκικός στρατός. Ο κομιτατζής Μητροβλάχος τους είχε ειδοποιήσει ότι τάχα ο ίδιος με τη συμμορία του κρυβόταν στο χωριό. Οι Τούρκοι πλησιάζουν το σπίτι που κρυβόταν ο Βολάνης. Ο Παύλος διατάζει να μην πυροβολήσει ακόμα κανείς. Οι Τούρκοι κτυπάνε με τα κοντάκια των όπλων την πόρτα και φωνάζουν ότι θα κάψουν το σπίτι. Ο Παύλος με ένα από τα παλικάρια του, τον Ντίνα, είχαν πιάσει τα παράθυρα. Σε λίγο άρχισαν να χτυπούν και την πόρτα του δικού του σπιτιού. Σήκωσε ο Παύλος το όπλο και πυροβόλησε. Οι πυροβολισμοί γενικεύτηκαν. Ο Στρατινάκης πρότεινε να κατέβουν στο υπόγειο για να μην καούν σαν τα ποντίκια. Κατέβηκαν από την ξύλινη σκάλα στο στάβλο. Είδαν ένα Τούρκο που πλησίαζε να μπει και πυροβόλησαν. Άρχισε να νυχτώνει. Σε λίγο βγήκε ο Στρατινάκης στην αυλή να δει τον σκοτωμένο. Προχώρησε και ο Παύλος στον περίβολο του σπιτιού. Ακούστηκε ένας πυροβολισμός. Γύρισε ο Παύλος πίσω λέγοντας «Στη μέση με πήρε, παιδιά». Κατάλαβε αμέσως πως δεν ήταν πια για ζωή. Όπως αργότερα μετέφερε ο Πύριζας στην Αταλία, ο Παύλος του παρήγγειλε «Το σταυρό να τον δώσεις στη γυναίκα μου και το τουφέκι, όπως σου είπα, του Μίκη, και να τους πεις ότι το καθήκον μου το έκαμα».
Όσο περνούσε η ώρα, πονούσε δυνατότερα και ονομάτιζε τα παιδιά του. «Πονώ», είπε σιγά και ξεψύχησε. Ήταν Τετάρτη νύχτα, 13 του Οκτωβρίου του 1904. Οι Τούρκοι αποσύρθηκαν κατά τη συνήθειά τους να μην μπλέκονται σε μάχη στο σκοτάδι. Ούτε κατάλαβαν πως είχαν χτυπήσει κάποιον και ιδίως τον αρχηγό. Ο Πίρζας βγήκε με τους άλλους στο σκοτάδι. Αφού ζήτησε από τις γυναίκες του σπιτιού να κρύψουν τον νεκρό, έφυγαν. Αυτές τον έθαψαν τα ξημερώματα σε ένα λάκκωμα κάτω από το εξοκλήσι του προφήτη Ηλία. Στις 17 Οκτωβρίου, ημέρα Κυριακή, ειδοποιείται ο πρόξενος του μοναστηρίου. Αυτός με τη σειρά του στέλνει την τραγική είδηση στο Υπουργείο Εξωτερικών στην Αθήνα. Παρελθούσαν Τετάρτην, 13η τρέχοντος, η μετέρων ευρεθέντων εν χωρίο Στάτιτσα και περιόραν Πέμπτην μετά μεσημβρίαν, ήρξα το πυρός κατά των ημετέρων. Οι μέτεροι απήντησαν γενναίως, με τα 2 ώρων δε ανταλλαγήν πυροβολισμών, απεφάσισαν επιχειρήσουν συνέξοδον. Παύλος Μελάς όρμησε πρώτος επικεφαλής αυτών, οπότε σφαίρα τουρκική πλήξασα αυτόν κατά την οσφιακήν χώραν, ετραυμάτισε θανασίμως. Σύντροφοί του τον εναπέθεσαν παρακειμένο η Κίσκο, ένθα, με τα ημισίαν ώραν, διαρκούσης πάντοτε συμπλοκής, εθνικός ήρος, ησύχασε. Παράλληλα το προξενείο στέλνει τον Βασίλη Αγοραστό να φροντίσει για την ταφή του νεκρού. Φτάνει στο Ζέλοβο. Από εκεί στέλνει άνθρωπό του στη Στάτιτσα για να παραλάβει κρυφά το σώμα και να το μεταφέρει στο Ζέλοβο. Η τουρκική κυβέρνηση έμαθε από τις ελληνικές εφημερίδες το θάνατο του Παύλου και διέταξε να κάνει ο στρατός καινούργιες έρευνες στη Στάτιτσα. Οι Τούρκοι φτάνουν ενώ έχει αρχίσει η εκταφή του νεκρού. Ο άνθρωπος του Αγοραστού, όπως αργότερα ο ίδιος ανέφερε, δεν προλάβαινε να πάρει τον νεκρό. Για να αποφύγει την αυτόφορη σύλληψη, έκοψε το κεφάλι και έθαψε ξανά το σώμα. Κατορθώνει να διαφύγει, έχοντας στο σακίδιό του το κεφάλι του αρχηγού του και να φτάσει στο Ζέλοβο. Ο Αγοραστός το μεταφέρει στο Πισοδέρι. Τη νύχτα της 18ης προς 19η Οκτωβρίου, μαζί με τον θρυλικό Παπασταύρο, κυδεύει μυστικά το κεφάλι στο παρεκκλήσι της Αγίας Παρασκευής, στη Μονή της Αγίας Τριάδας. Οι Τούρκοι πληροφορήθηκαν την ταφή του Μελά από τις ελληνικές εφημερίδες και ξαναγύρισαν στη Στάτιτσα. Βρήκαν το ακέφαλο σώμα και το μετέφεραν στην Καστοριά. Εκεί το παρέδωσαν στις τουρκικές αρχές. Ο Μητροπολίτης Γερμανός απέτησε να του δοθεί το σώμα επιμένοντας «Αυτό είναι δικό μου», ώσπου του το παρέδωσαν. Ο ίδιος γράφει το τέλος του δράματος στον Ιωνα Δραγούμη. Τη 23η του απέσιου μηνός μετέφερεν επί κραβάτου εις την πόλην ημών ο στρατός το ιερόν σώμα του πολυκλάυστου μας εθνομάρτυρος. Ητήμασα των ένδοξων τάφων του εν το περιβόλο του Βυζαντινού ναού υπό 2 δεντρίλια απέναντι του παραθύρου μου. Τη δε επαύριον Κυριακή, όρθρου βαθέως, περιέδεσα τες μαρτυρικάς χείρας του με εν μετάξινον μαντιλιών μου. Κατέθεσα επί του στήθους του εν Ευαγγέλιον, ένα σταυρόν και μίαν εικόνα και πριν αρχίσει η λειτουργία ετελέσαμεν την κηδείαν του. Όταν έφτασε στην Αθήνα η είδηση του θανάτου του, ταράχθηκε ο τόπος όλος. Ακόμα και οι αδιάφοροι, ακόμα και εκείνοι που τον έβρισκαν υπερβολικά παράφορο, πίστηκαν από τη θυσία του. Ο μακεδονικός αγώνας πήρε καινούρια τροπή. «Σε κλαίει λαός», έγραφε ο Παλαμάς. «Πλατιά του ονείρου μας η γη και απόμακρη και γέρνεις εκεί και σβείς γοργά η ιερή στιγμή. Σαν πιο πλατιά τη δείχνεις και τη φέρνεις σαν πιο κοντά». Στη Μακεδονία γεννήθηκαν δημοτικά τραγούδια. Αυτόματα ξεπήδησε ο θρύλος πως είχε περάσει από παντού ο Παύλος. Ακόμα και στα μέρη όπου δεν είχε πατήσει το πόδι του, επέμεναν όλοι πως τον είχαν δει με τα μάτια τους. Το σημαντικότερο όμως ήταν ότι ενέπνευσε τόση φιλοπατρία στον ελληνισμό εντός και εκτός του ελληνικού κράτους, ώστε οι τάξεις των σωμάτων πύκνωσαν απίστευτα και οι στρατηγικοί χειρισμοί έγιναν εντονότεροι.
Ο αγώνας αυτός δεν ήταν πλέον των ανταρτών της Μεθορίου, ήταν όλων των Ελλήνων. Σταθμός πραγματικός στην εθνική συγκρότηση. Λίγες ημέρες μετά το θάνατο του Μελά, διέσχισε τη Μεθόριο το σώμα το Κατεχάκη. Στα μέσα Νοεμβρίου ακολούθησε ο Τσόντος. Μαζί με την ομάδα Καούδη έδωσαν τα πρώτα χτυπήματα στη βουλγαρική παράταξη και αποκατέστησαν το ελληνικό γόητρο στα μάτια του ντόπιου πληθυσμού. Ως κυρίαρχη μορφή σε οργανωτικό επίπεδο πρόβαλε ο Γενικός Πρόξενος Θεσσαλονίκης Λάμπρος Κορομιλάς. Μαζί με μια ομάδα νέων αξιωματικών συνέχισε την κατάρτιση ομάδων για τον ένοπλο αγώνα. Πρώτοι επιλέχθηκαν οι αξιωματικοί: Εξαδάκτυλος, Κωνσταντίνος Μαζαράκης Ενιάν, Σπυρομήλιος, Μωραΐτης, Κάκαβος και στη συνέχεια ο Αλέξανδρος Μαζαράκης Ενιάν και ο Αβράσογλου. Μαζί τους θα πρωταγωνιστήσουν ο Νικηφόρος, ο Τέλος Άγρας, ο Κάλας και τόσοι άλλοι ήρωες που μας τους σύστησε η Πινελόπη Δέλτα μέσα από τα βιβλία της. Ο θάνατος του Μελά ενέπνεε σταθερά. Ο ένοπλος Μακεδονικός αγώνας ανακόπηκε το 1908 με την επανάσταση των Νεοτούρκων, την παραχώρηση εκ μέρους τους γενικής αμνηστίας και την υπόσχεση για ισοπολιτεία όλων των εμπολέμων. Για τον ελληνισμό, ο τετραετής αγώνας υπήρξε ιδιαίτερα επιτυχημένος. Στερέωσε την ελληνική υπεροχή στο Μακεδονικό Νότο, ενίσχυσε την ελληνική παρουσία στην αμφισβητούμενη μεσαία ζώνη της Μακεδονίας, αναπτέρωσε το φρόνημα των ντόπιων και διατράνωσε προς τις ευρωπαϊκές δυνάμεις ότι στη Μακεδονία ο ελληνισμός αποτελούσε τον ουσιαστικότερο παράγοντα που θα διαμόρφωνε το μέλλον της. Πολλοί ζουν ακόμη που θα θυμούνται το γοργό πέρασμα του Παύλου Μελά από τον τόπο τους. Τα παιδάκια τα ξανθά της Μακεδονίας που τα χάιδευε, που τα έπαιρνε στα γόνατά του, αναθυμούμενο στα δικά του, θα είναι τώρα άνδρες. Πολλοί θα έχουν αγωνιστεί και στον τόπο τους και στη Μικρασία και στον πόλεμο του 40. Αλλά και από τους πατέρες τους όσοι ζουν θα θυμούνται το ωραίο παλικάρι από την Αθήνα που τα φύκε όλα για να πάγει να στηρίξει έναν αγώνα τραχή στη Μακεδονία. Αυτόν τον αγώνα τον είχαν στήσει οι ίδιοι και οι πατέρες τους στην αλήτρωτη ακόμα χώρα για να σώσουν την ελληνικότητά της, το δικαίωμα να ζουν με τις δικές τους παραδόσεις στην οικογένειά τους, το δικό τους τον πολιτισμό το χιλιόχρονο. Αξίζει αλήθεια να αγωνίζεσαι για έναν πολιτισμό που δεν είναι από ύλη φθαρτή, παρά είναι η ίδια σου η ψυχή, η απέθαντη.